Στο μπάσκετ πάντα είχαμε μάθει να θαυμάζουμε το προφανές. Ένα καλό τρίποντο, ένα εντυπωσιακό κάρφωμα, τους παίκτες που βλέπουμε στα highlights. Ο Παπαλουκάς δεν είχε το αξιόπιστο σουτ, δεν ήταν ο πιο αθλητικός ή πιο γυμνασμένος από τους υπόλοιπους, δεν έβαζε τους πιο πολλούς πόντους. Όταν ήταν παιδί, του είπαν ότι δεν θα παίξει ποτέ μπάσκετ, αλλά αυτός είχε κάτι που έλειπε από άλλους. Είχε το μυαλό και το μπασκετικό IQ για να νικήσει τους πάντες. Στο σημερινό βίντεο Τζάι με μπάλα θα δούμε την ιστορία του Παπαλουκά, ενός παίκτη που ενώ μονίμως αμφισβητούσαν το ταλέντο του, ο ίδιος κατέκτησε τα πάντα, αποδεικνύοντας ότι στο μπάσκετ το πιο δυνατό όπλο δεν είναι το σώμα, αλλά το μυαλό. Αυτός είναι ο Θοδωρής Παπαλουκάς. Παπαλουκάς κατεβάζει την μπάλα. Είναι μεγάλος παίκτης και το αποδεικνύει. Ο Παπαλουκάς γεννήθηκε το 1977 στην Αθήνα και η μπασκετική του διαδρομή θα ξεκινήσει από τους αμπελόκηπους και την Α2 το 1995 σε ηλικία των 18. Το 1987 είχε δει με τα μάτια του τον θρίαμβο της εθνικής στο Ευρωμπάσκετ, γεγονός που, όπως έχει πει και ο ίδιος, τον όθησε να επιλέξει να ασχοληθεί εντατικά με το άθλημα. Από παιδί άλλωστε ήθελε να φορέσει τη φανέλα του Ολυμπιακού και ονειρευόταν ότι κάποτε θα σηκώσει κι αυτός τίτλους με την εθνική ομάδα. Πού να φανταζόταν τότε ότι οι ευχές του θα έβγαιναν αληθινές. Όμως η μπασκετική ζωή του Παπαλουκά δεν ήταν στρωμένη με χρωτοπέταλα, καθώς ποτέ ως έφηβος δεν θεωρήθηκε παίκτης κορυφαίου επίπεδου για την ηλικία του. Μάλιστα, όπως είχε πει ένας προπονητής από την Αμερική όταν τον είχε δει στους αμπελόκηπους, θα έλεγε: «Μην ασχολείστε με το παιδί, δεν θα παίξει ποτέ μπάσκετ». Και πράγματι δεν ήταν πολλοί αυτοί που πίστευαν στον Παπαλουκά ως παίκτη. Δεν είχε τρελά αθλητικά προσόντα, δεν είχε μεγάλη ταχύτητα, δεν είχε μεγάλη αλτικότητα και δεν είχε ούτε και το πιο αξιόπιστο σουτ. Αν είχε κάτι σε μεγάλη ποσότητα, αυτό ήταν το απίστευτο μπασκετικό IQ του. Ο Παπαλουκάς λοιπόν καλούταν να ξεπεράσει όλη την αμφισβήτηση και τα εμπόδια που του έβαζαν αν ήθελε να πραγματοποιήσει όσα ήθελε. Το 1997 θα πάει στη Δάφνη και θα αναδειχθεί MVP της Α2, ενώ το 1999 θα μετακομίσει στον Πανιόνιο, αλλά ουσιαστικά η ζωή του θα αλλάξει δραματικά το 2001, όταν μέσα σε μόλις λίγους μήνες θα κάνει τον ντεμπούτο του με την εθνική και θα κάνει μια παιδική του ευχή πραγματικότητα. Με την εθνική, ο Παπαλουκάς θα έχει 3 σημαντικούς σταθμούς στη ζωή του. Ο πρώτος σταθμός, το Ευρωμπάσκετ του 2001, σε μια πρώτη γνωριμία με το πιο casual ελληνικό μπασκετικό κοινό. Μάλιστα, στα νοκάουτ με αντίπαλο τη Γερμανία, θα χάσει στο τέλος του παιχνιδιού απανωτές βολές που θα οδηγήσουν στον αποκλεισμό της εθνικής. Μια στιγμή που με βεβαιότητα θα ήθελε να ξεχάσει. Κάποιοι δημοσιογράφοι μάλιστα θα πετήσουν μετά το μάτς να μην κληθεί ξανά στην εθνική ο Παπαλουκάς. Και ευτυχώς για μας δεν εισακούστηκαν. Και αυτή δεν θα ήταν η τελευταία φορά που θα έχανε κρίσιμες βολές στο τέλος αγώνα, που θα τον στοιχείωναν. Θα το ξαναβρούμε αυτό πιο μετά σε τελικό πρωταθλήματος. Όμως με τις μεγάλες εμφανίσεις του να πληθαίνουν, Παναθηναϊκός και Ολυμπιακός θα έδιναν μάχη για την απόκτησή του. Και μάλιστα ο Παναθηναϊκός τον ήθελε πολύ και του έδινε διπλάσιες απολαβές από την πρόταση του Ολυμπιακού. Αλλά ο ίδιος ήταν ανένδοτος. Μίλησα και με τον ιδιοκτήτη του Παναθηναϊκού και είπε ότι δεν θα μπω σε διαπραγματεύσεις μαζί του και θα πάω στον Ολυμπιακό. Γιατί ήταν το όνειρό μου από παιδί και δεν γνωρίζω πολλά παιδιά που μπορούν να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα στα 24 τους. Θα συμφωνήσει σε όποιον 1+1+1 στο συμβόλαιό του με τον Ολυμπιακό και θα τους έλεγε: «Θα είμαι τόσο καλός που θα σας αναγκάζω κάθε χρόνο να με ανανεώνετε». Όμως η πρώτη του θητεία στον Ολυμπιακό θα κατέληγε να είναι επεισοδιακή και το συμβόλαιο να μην ανανεώνεται ποτέ. Μια τροπή που μάλλον δεν τη φανταζόταν ο ίδιος. Ο Παπαλουκάς βρίσκεται στα 24 του για πρώτη φορά σε ομάδα που πρωταγωνιστεί δίπλα στους Αλφόνσο Φόρντ, Μίλαν Τόμιτς, Δημήτρη Παπα-Νικολάου, Ρισασέ και Τζέιμς Φόρεστ και θα πραγματοποιήσει πολύ καλές εμφανίσεις, τελειώνοντας τη σεζόν με 10,4 πόντους, 4 assist και 2,5 rebound κατά μέσο όρο. Μάλιστα θα παίξει μεγάλο ρόλο στην κατάκτηση του κυπέλλου Ελλάδος το 2002. Όμως η σεζόν ήταν αποτυχημένη για την ομάδα συνολικά, που έχασε το πρωτάθλημα σε μια πρωτοφανή κατάρρευση από την ΑΕΚ και αποκλείστηκε από τον Παναθηναϊκό στην Ευρωλίγκα. Ο τότε ιδιοκτήτης ΣΚΑΕ Ολυμπιακός Κόκαλης αποφασίζει να μειώσει το budget για την επόμενη σεζόν και θα ζητηθεί από τον Παπαλουκά να δεχθεί ικανή μείωση αποδοχών. Ο Παπαλουκάς στα 25 του τότε και κάθε σεζόν και πιο ανερχόμενος θα αρνηθεί και θα λύσει το συμβόλαιό του. Απογοητευμένος από την αντιμετώπιση που είχε, θα πάρει την απόφαση να φύγει εκτός Ελλάδας και θα μετακομίσει στην Ρωσία για την Τζεσικά Μόσχας. Δεν θα μπορούσε να το φανταστεί τότε, αλλά αυτή η κίνηση θα τον εκτόξευε σε ύψη που λίγοι άλλοι Έλληνες μπασκετμπολίστες θα έφταναν. Η Τσεσεκά με τον Ντούσαν Ίβκοβιτς στο τιμόνι θα δώσει στον Παπαλουκά ένα χαμηλό συμβόλαιο για να έχει έναν συμπληρωματικό ρόλο στην ομάδα. Σε μια ξένη και παγωμένη χώρα η προσαρμογή ήταν δύσκολη. Στην πορεία όμως ο Παπαλουκάς θα κερδίσει την εκτίμηση του Ίβκοβιτς,
Από εκεί που τον έβαζε 5 με 6 λεπτά γίνεται βασικός και με τον Παπαλουκά η Τσεσεκά θα βρεθεί στο Final Four του 2003 στη Βαρκελόνη, όπου θα χάσει από την Μπαρτσελώνα στα ημιτελικά. Η ανταμοιβή για τον Παπαλουκά ήταν η ανανέωσή του για 2 επιπλέον χρόνια, καθώς και μια γενναία αύξηση των αποδοχών του. Και σε ένα ακόμα Final Four στο Τελαβίβ η Τσεσεκά θα χάσει από τη Μακάμπι στον ημιτελικό, όπως θα χάσει και στο Final Four του 2005. Όμως τους επόμενους 12 μήνες ο Παπαλουκάς τόσο με την εθνική ομάδα όσο και με τη Τσεσεκά θα έκανε πράγματα που δεν θα ξεχάσει και δεν θα ξεχάσουμε ποτέ. Το 2005 η εθνική ομάδα στο Ευρωμπάσκετ της Σερβία θα κάνει τα αδύνατα δυνατά και ο Παπαλουκάς θα δείξει γιατί πλέον θα πρέπει να θεωρείται πραγματικά μεγάλος παίκτης, καθώς στις μεγάλες στιγμές όχι μόνο θα ήταν εκεί, αλλά θα οδηγούσε την Ελλάδα στην κορυφή της Ευρώπης. Η αρχή του θα γίνει στο τελευταίο παιχνίδι του ομίλου με τη Βοσνία. Να το κλέψιμο, δίκη τερματοφύλακα από τον Διαμαντίδη, Παπαλουκάς. Η αγαπημένη του κίνηση και με την CSKA Μόσχας 3 χρόνια, 59-46. Αλλά η πρώτη μεγάλη εμφάνισή του θα ήταν στα προημιτελικά με την Ρωσία. Να έχει διαρροές ακόμη. Παπαλουκάς, καλάθι 3 πόντων από τον Θοδωρή. 22-15 από τον Παπαλουκά που σήμερα είναι φρέσκος. 6-17 η διαφορά σε 9, το rebound εδώ στα χέρια του Παπαλουκά και τρέχει η ομάδα. Κακιούζης είναι offside, goal. Ρέγκο, πασούτιν 2 δευτερόλεπτα, περνάει μπάλα, κλέβει ο Παπαλουκάς. Φεύγουμε 4-1, Παπαλουκάς στο κάρφωμα. Και 33-30 η εθνική είναι εδώ. Αυτή δυνατή να αποκτήσει τα κυριαρχικά δικαιώματα Παπαλουκάς. Ναι, 40-42, μεγάλο μάτς από τον Θοδωρή Παπαλουκά. Και στα ημιτελικά, με αντίπαλο τη Γαλλία, θα οθήσει την εθνική σε μια μεγάλη ανατροπή με το πείσμα του στην 4η περίοδο. Θες και 0-11. Βάζει και τις 2 Φλωράμ και 3. Η εθνική με τον Παπαλουκά, ξαναπερνάει ο Παπαλουκάς. Βάλτο, το βάλε. 55-60. Παπαλουκάς ξανά δώσε πνοή στην εθνική ομάδα. 22 δευτερόλεπτα ακόμα. Παπαλουκάς θα γυρίσει, είναι καλάθι. Ναι, 18 δευτερόλεπτα. Παπαλουκάς, ο ήρωας τελευταία στιγμή από το τέλος. Μέσα η μπάλα. Να μπήκε μέσα και κυνηγάει τα απίθανα ο Παπαλουκάς. Και η ελληνική ομάδα. Και η ελληνική ομάδα μαζί του με αυτόν σημεοφόρο. 2 στις 2 Θοδωρής. 7-6. Ποιος? Βάλ το αγόρι μου! Το βάλε! Το βάλε! Το βάλε! 3-2 κανένα! Γιωβάησα! Ναι, όπως τότε! Τέλος! Νέος Διαμαντίδης! Αλλά θα φυλάξει το πιο καλό παιχνίδι του για το τέλος. Στον τελικό του Ευρωμπάσκετ με Γερμανία θα κάνει την Ελλάδα Ευρωπαία πρωταθλήτρια. Αυτό θα χρειαστεί στην πορεία του αγώνα. Παπαλουκάς από τα 2 μέτρα, σαφώς καλύτερο. Είναι θεωρητικά ακίνδυνος επιθετικά. Εδώ ο Παπαλουκάς δείχνει ότι δεν έχει ιδιαίτερα επικίνδυνος και αμυντικά. Παπαδόπουλος κλέβει, Παπαλουκάς ολοκληρώνει. 2 με 1, Παπαλουκάς αφήνει εύκολα σαν σε προπόνηση. 37-26 η ελληνική ομάδα προς τα 11 για πρώτη φορά. Απαντάμε ίδια προσποίηση στον Νοβίτσκι. Αμαρκάρι στο Παπαλουκάς, σουτάρει μέσα κι αυτό. Παπαλουκάς 45-36, Παπαλουκάς από πολύ μακριά μέσα. Πήγε κι αυτό 48-36 από τα 8 μέτρα. Κάτι έχει πάρει αυτός, δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι σεληνιασμένος. Ναι αγόρι μου, ναι. Και ο αρχηγός σηκώνει την κούπα. Η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Η Ελλάδα στον 7ο ουρανό, η Ελλάδα στον Όλυμπο, στο Everest. Η Ελλάδα και πάλι στα ψηλά. Έχει κατορθώσει να μετατρέψει την αμφισβήτηση σε κίνητρο. Αντί να απογοητευτεί από τις πρώτες απορρίψεις που είχε, κατάφερε να αναπτύξει άλλες ικανότητες στο παρκέ, όπως η αντίληψη του γηπέδου και οι σωστές αποφάσεις υποπίεση. Και δεν θα σταματήσει εκεί. Το 2006, στο Final Four της Πράγας, θα κατακτήσει με τις εμφανίσεις του και πάλι την Ευρώπη. Πρώτα στα ημιτελικά με αντίπαλο την Μπαρτσελώνα και έπειτα στον τελικό με τη Μακάμπι. Ο Παπαλουκάς θα βγει MVP του Final Four και θα κατακτήσει την πρώτη Ευρωλίγκα. Μέσα σε 12 μήνες είχε αλλάξει επίπεδο και κατατασσόταν πλέον στους elite παίκτες του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Και κάπως έτσι έφτασε η στιγμή για το Mundo Basket του 2006 στα γήπεδα της Ιαπωνίας, όπου στα ημιτελικά απέναντι στη ΣΥΠΑ θα δώσει 12 assist, διαλύοντας μια άμυνα NBA για την ιστορική νίκη της εθνικής. Papaloukas dishes to Papadopoulos. No question about it. You can feel it. Up ahead to big man Shortsanitas for the dunk. Μετά το παιχνίδι θα έλεγε: Ίσως να μην είμαστε τόσο αθλητικοί όσο αυτοί, αλλά ξέρουμε το παιχνίδι. Είμαστε έξυπνοι. Παρά την ήττα στον τελικό από την Ισπανία, μαζί με το ασημένιο μετάλλιο, ο Παπαλουκάς εντάσσεται και στην καλύτερη πεντάδα του Mundo Basket. Μαζί με παίκτες όπως ο Πάου Γκασόλ, ο Τζινόμπιλι και ο Καρμέλο Άντονι. Το 2007 μάλιστα θα βγει MVP της Ευρωλίγκας και στο Final Four της Αθήνας θα κάνει μια μυθική εμφάνιση στο τελικό απέναντι στον Παναθηναϊκό. Παπαλουκάς, εξαιρετική πάση. Σαν να κρατούσε διαβήτη. Για να δούμε. Παπαλουκάς πάντως προσπαθεί να τον ποστάρει και τα καταφέρνει. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος σε 2,5 λεπτά αγώνα έχει μόλις ένα πόντο.
και έχει δεχτεί 7 και 2 από τον Παπαλουκά 9. Και δεν μπόρεσε αυτή τη φορά να αξιοποιήσει την πάσα του Διαμαντίδη. Ο Παπαλουκάς στο drive διασχίζοντας όλο το γήπεδο χωρίς κανείς να σταματήσει την τριπλά. Βάντερ Σπίγκελ. 10 δεύτερα για τον Παναθηναϊκό να τελειώσει την επίδοση. Ο Μπετσίνοβιτς. Απολύτως τίποτε. Παπαλουκάς κάτι λέει του Μπετσίνοβιτς. Έχει χτυπήσει τον Παπαλουκά. Τελείωσε. Ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής της Ευρώπης για 4η φορά στην ιστορία του. Μια εμφάνιση που αποδοκιμάστηκε από τους 18.000 Έλληνες οπαδούς. Γεγονός που θα έλεγε ότι τον ενόχλησε, καθώς ήταν και η μητέρα του στο γήπεδο. Και στο Ευρωμπάσκετ του 2007, ως αρχηγός της Εθνικής πλέον θα είναι βασικό μέλος της απίστευτης ανατροπής στα προημιτελικά με τη Σλοβενία, που την έχουμε κάνει και βίντεο για τόσο τσάι με μπάλα. Το 2008 θα ξαναέπαιρνε Ευρωλίγκα με τη Τζεσεκά και στο τέλος της σεζόν θα αποφασίσει να φύγει από τη Ρωσία, ενώ ενδιάμεσα τον είχαν ζητήσει πολλές ομάδες του NBA, όπως οι Celtics, οι Lakers, οι Bucks και η Miami Heat. Το 2008 λοιπόν ο Παπαλουκάς αποφασίζει να επιστρέψει στην Ελλάδα με τη φανέλα του Ολυμπιακού και υπό τις οδηγίες του Παναγιώτη Γιαννάκη θα επιστρέψει στον Ολυμπιακό σε Final Four για πρώτη φορά μετά από μια δεκαετία, το 2009. Το 2010 ο Ολυμπιακός με τους κομβικούς Τεόντοσιτς και Κλέιζα θα φτάσει μέχρι τον τελικό της Ευρωλίγκας, όπου θα αιτηθεί από την Μπαρτσελώνα. Όμως θα κατακτήσει το κύπελλο Ελλάδος τον δεύτερο τίτλο του Παπαλουκά με τον Ολυμπιακό. Το κύπελλο Ελλάδος θα κατακτήσει και το 2011, αλλά στο πρωτάθλημα ο εφιάλτης των βολών θα επιστρέψει. Θυμάστε τις κομβικές βολές που έχασε στο Ευρωμπάσκετ του 2001. Δυστυχώς και πάλι, στον τέταρτο τελικό της Α1, με αντίπαλο τον Παναθηναϊκό, θα έχει μια χρυσή ευκαιρία να βάλει την ομάδα μπροστά, με 40 δευτερόλεπτα να απομένουν. Να πάρει το χώρο. Παπαλουκάς. Αστοχή στην πρώτη βολή. 42 και 6, που σημαίνει ότι κάθε ομάδα έχει τουλάχιστον από μια επίθεση. Ναι, αν και με τις ομάδες να είναι στο πόνους, είναι λίγο δύσκολο να δούμε μόνο από μια επίθεση. Παπαλουκάς. 0-2 Παπαλουκάς. Ο Ολυμπιακός θα χάσει το παιχνίδι και το πρωτάθλημα και στο τέλος της σεζόν ο Παπαλουκάς θα φύγει από την ομάδα, καθώς αυτή θα έμπαινε και πάλι σε ένα μεταβατικό στάδιο. Έκανε ό,τι μπορούσε, αλλά δεν θα έβλεπε ποτέ πρωτάθλημα με τον Ολυμπιακό, την ομάδα της καρδιάς του, ενώ στο μεταξύ είχε αποσυρθεί από την εθνική μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2008. Σε ηλικία 34 ετών θα δοκιμάσει και πάλι την τύχη του εκτός Ελλάδος με τη Μακάμπι Τελαβίβ, χωρίς όμως να αγωνιστεί πολύ. Θα επιστρέψει το 2012 στην Τζεσεκά Μόσχας και το 2013 θα αποσυρθεί. Εκτός από το πρωτάθλημα με τον Ολυμπιακό, ο Παπαλουκάς είχε πετύχει όλους τους μεγάλους στόχους του. Κατέκτησε την κορυφή της Ευρώπης με την εθνική Ελλάδος, είχε 2 Ευρωλίγκες στο όνομά του και είχε βγει MVP της Ευρωλίγκας το 2007. Ο Παπαλουκάς είναι η απόδειξη στο μυαλό μπορεί να νικήσει το σώμα στο μπάσκετ. Δεν ήταν ο πιο αθλητικός, αλλά κέρδιζε με την ικανότητά του να σκέφτεται και να προβλέπει τι θα κάνουν οι αντίπαλοι. Και κάποιες δεκαετίες μετά την απόρριψη από τον προπονητή σου Αμπελόκηπους, ο Παπαλουκάς θα πει ότι θα τον ξαναπετύχει σε διακοπές και ο ίδιος άνθρωπος που του είπε ότι δεν θα παίξει ποτέ μπάσκετ θα του έλεγε: «Μπράβο, αγόρι μου, πάντα πίστευα σε σένα». Και νομίζω αυτό συνοψίζει το Θοδωρή Παπαλουκά. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο θα βοηθούσατε πολύ με ένα subscribe στο κανάλι. Φτάσαμε πρόσφατα στους 58.000 και πάμε ολοταχώς για τους 60.000. Και τέλος θα ήθελα να ευχαριστήσω 3 subscribers από εσάς: τον Τζον, τον Άντι Ζάκα και τον Καλίνικο Αναγνώστου. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια εσείς τι θυμάστε από τον Παπαλουκά, είτε βλέπατε στη τηλεόραση είτε ήσαν στο γήπεδο και ποιες από αυτές τις στιγμές σας έμειναν.